Πάει ένα φιλιατρό, λέει γιατρέ. Άξιο. Μεγάλο πρόβλημα. Λέει Παναγία μου, λέει μα πες μου, λέει τι έχεις αφήσει το έχω μεγάλο πρόβλημα. Πονάω σαν το σοκ. Πονάω εδώ, πονάω εδώ. Λέει καλή κύριε μου, λέει να σας εξετάσω. Λέει τον εξετάσει. Λέει καλά είστε μαλάκα. Τι έγινε, μέχρι σπασμένο το δάχτυλό σας. Πάπα, πονάω. Εδώ. Ήταν κάτι σχετικό άλλο. Πώς άλλουμε τον ταξιτζή ρε. Παγάδο. Ήταν ένα λιοντάρι. Έμπνευση. Ήταν ένας Κυνηγός. Εξοπλισμένος, καραμπίνες. Δύο τα λόγια πεντάρια σειρά, εδώ πέρα. Πόδε. Βλέπει ένα λιοντάρι. Λιοντάρι έτσι. Το κάνει έτσι. Το λοκάρει το λιοντάρι. Ωραία, το λιοντάρι, ωραία, πού λέει, τι γίνεται εδώ. Κοιτάει, λέει, πάει να φύγει, λέει.